Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, το Inside You, μια δεύτερη ματιά στα θέματα της επικαιρότητας. Τα χρονικά περιθώρια για την έβρεση μιας συμβαστικής λύσης για το ελληνικό χρέος στενεύουν, με την ελληνική κυβέρνηση να επιδιώκει μια πολιτική συμφωνία ακόμα και στην Σύνοδο Κορυφής που θα πραγματοποιηθεί στις 22 Ιουνίου. Μαζί μας ο Δημήτρης Πεφάνης. Καλησπέρα Τέτα. Πραγματικά, καθώς πλησιάζουμε και ημερολογιακά στις 15 Ιουνίου, φαίνεται ότι υπάρχουν περιθώρια διαπραγματεύσεων και γίνονται κινήσεις στο παρασκήνιο. Υπάρχει μια περιραίωσα αίσθηση ότι θα είναι αρκετά δύσκολο να βρεθεί μια ολική λύση για το ελληνικό χρέος στις 15 Ιουνίου. Φαίνεται δηλαδή ότι χάνεται αυτό το ρόσμο, παρά το γεγονός ότι η πρόταση Σόιμπλε που κατατέθηκε στο προηγούμενο Eurogroup θεωρείται πλέον σημείο συζήτηση για την ελληνική πλευρά. Οπότε δεν αποκλείεται, αν έχουμε κάτι, να το έχουμε σε αυτή την βάση. Παρά το γεγονός δηλαδή ότι η Ελλάδα είχε απορρίψει την πρόταση αυτή όταν αρχικά έπεσε στο τραπέζι, τώρα και με βάση τα όσα έχει πει και ο Έλληνας Πρωθυπουργός, τη βλέπουμε με άλλο μάτι. Μένει βέβαια να δούμε τι θα γίνει επίσης με το θέμα του Διεθνούς Νομισματικού Τομέου, αν και κατά πόσο, με ποιο ρόλο θα παραμείνει στο πρόγραμμα και αν θα δώσει χρήματα, γιατί αυτό είναι ένα κομβικό σημείο, ένα αγκάθι που έχει μεγάλη σημασία για το πώς θα γίνει το πρόγραμμα. Και γι' αυτό και πλέον αρχίζει να αχνοφαίνεται στο τραπέζι και η λογική της πολιτικής διαπραγμάτευσης. Η αλήθεια είναι ότι μια τέτοια πολιτική διαπραγμάτευση την είχε ξαναπροσπαθήσει η κυβέρνηση στο παρελθόν, όχι με πολύ μεγάλη επιτυχία, αλλά δεν είναι τυχαίο ότι μπαίνει στο τραπέζι η ημερομηνία της 22ης Ιουνίου, όπως πολύ σωστά είπες, είναι η Σύνοδο Κορυφής. Και υπάρχει πλέον μια άλλη λογική ότι μπορούμε να πάμε και στο τελευταίο Eurogroup του καλοκαιριού, αυτό της 10ης Ιουλίου, όπου εκεί είναι και πραγματικά η τελευταία ημερομηνία Βρεσίλης, καθώς μετά πάμε καλοκαιρινές διακοπές, πάμε γερμανικές εκλογές, άρα ραντεβού τον Οκτώβρη, όπως πολύ θα ήθελε η Γερμανία. Το τι θα γίνει στις 15 Ιουνίου, στις 22 και αντίστοιχα στις 10 Ιουλίου θα καθορίσει πάρα πολύ και τη στάση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Έχει ξεκαθαριστεί ότι χωρίς συγκεκριμένη λύση ένταξη του QE δεν πρόκειται να πάρουμε. Μέσα Ιουλίου είναι η τελευταία σύνοδος της Τελεστικής Επιτροπής της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας που θα αποφασίσει το ναι ή όχι στην ποσοτική χαλάρωση. Και σε αυτή την περίπτωση, αν δεν έχουμε κάτι χειροπιαστό για το ελληνικό χρέος, ραντεβού τον Οκτώβρη και αν, καθώς ήδη η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δέχεται πιέσεις προκειμένου να σταματήσει ή να περιορίσει τουλάχιστον το πρόγραμμα της ποσοτικής χαλάρωσης. Άρα, ουσιαστικά αυτή τη στιγμή μιλάμε για δύο σενάρια. Υπάρχει ένα σενάριο με μικρές, τουλάχιστον σήμερα, πιθανότητες να βρεθεί λύση με βάση την πρόταση Σόιμπλε στις 15 Ιουλίου. Αυτό θα αποτελέσει μια επαναχώρηση για την ελληνική πλευρά, αλλά θα δώσει μια λύση. Ας μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και οι δόσεις. Υπάρχουν δόσεις που πρέπει να πάρει η Ελλάδα και πολλά χρήματα που πρέπει να δώσει μέσα στον Ιούλιο για αποπληρωμή υποχρεώσεων. Αυτό ξεκαθαρίζει τα πράγματα. Και υπάρχει λογική ότι γίνεται κάποια πρόοδος στις 15 Ιουνίου. Πάμε σε μια τελική πολιτική κουβέντα στις 22, ώστε στις 10 Ιουλίου πλέον έχοντας και ένα πολιτικό μανδύα να λύσει το θέμα. Αλλιώς ραντεβού τον Οκτώβρη με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται.